Yes, παιδιά, τι κάνετε? Αυτό είναι το πρώτο μου vlog ποτέ στη ζωή μου. Και σήμερα θα πάμε έξω να πιούμε στο Κώστα καφέ. Και αυτό θα είναι ένα μικρό vlogάκι και το πρώτο μου βίντεο που θα κάνω ποτέ. Και μην ξεχάσετε να πατήσετε ένα like και μια εγγραφή. Και ένα κουδουνάκι. Πάμε να ετοιμαστούμε. Επειδή είναι βράδυ, δεν θα βάλω κοσμήματα γιατί ούτως ή άλλως δεν θα βγούμε για πολλή ώρα. Γιατί είναι βράδυ. Και θα σας δείξω τι θα βάλω. Λοιπόν, γιατί είναι και βράδυ, νομίζω θα βάλω αυτό εδώ το ροζ μπαντελόνι. Από πίσω είναι έτσι. Είναι λίγο χοντρό γιατί είναι από μέσα χνοδοτούλη. Είναι πολύ ωραίο. Και αυτό εδώ μεταξύ είναι set, αλλά δεν νομίζω ότι θα βάλω την μπλούζα, αλλά νομίζω θα βάλω. Η μπλούζα από πάνω είναι απλώς ένα set, παιδιά. Normal set. Για no hate για τη στήλη μου. Και δεύτερον αυτό είναι δώρο και απλώς να το βάλω επειδή απλώς μου το έκανε κάποιος δώρο. Και είναι και πολύ όμορφο και μου αρέσει. Και είναι και πολύ λίγο γιατί έχει δύο τσέπες από πίσω μαζί. Και no hate, παιδιά, το στυλ μου γιατί δεν έχουμε το ίδιο στυλ. Απλώς μην μου κάνετε hate γιατί απλώς είναι και δώρο και θέλω να δω πως φαίνεται πάνω μου. Γι' αυτό πάμε το βάλουμε. Αυτή η μπλούζα μου αρέσει πολύ, αλλά δεν νομίζω ότι έχω και κάτι που πάει με αυτό. Κάτσε να δω. Και αφήστε να δω. Α, και θα ανεβάζω 3 φορές την εβδομάδα ή 2 φορές την εβδομάδα. Και να μην περιμένετε, θα βάλω το ρόχα. Διάλεξα να μην βάλω το ροζ γιατί είναι πολύ ροζ. Και διάλεξα να βάλω αυτήν από την μπλούζα με αυτό εδώ το σήμα. Παιδιά, no hate, σας παρακαλώ στο στυλ μου επειδή έχουμε διαφορετικό στυλ. Απλώς no hate. Και απλώς δεν έχω πρέπει να πάρω καινούργια ρούχα γιατί δεν μου αρέσει το στυλ που έχω. Και δεύτερον επειδή έχω ένα καινούριο στυλ πια και επειδή έρχεται και λίγο καλοκαίρι καιράκι και είναι πια λίγο δροσούλα. Με αυτό εδώ το παντελονάκι είναι cargo green, είναι πολύ διάσημο. Ένα από τα αγαπημένα παντελόνια. Πάμε να το βάλουμε. Λοιπόν, no make-up γιατί είναι λίγο βράδυ και ναι. Θα κάνω ένα morning routine. Και καθίστε να σας δείξω τι perfume θα βάλω. Amazing! Παιδιά, θα βάλω εδώ 59 Sol de Janeiro. Παιδιά, αρχίζει να μου τελειώνει. Είναι ένα από τα αγαπημένα μου Sol de Janeiro. Είχα το 68, αλλά μου τελείωσε. Και το 68 και με το 59, αν τα βάλεις και τα δύο πάνω σου, είναι, παιδιά, fantastic. Κλείσε. Λοιπόν, παιδιά, τα βρίσκω μαλλιά μου έτσι, μόνο επειδή έτσι θέλω να κοιμηθώ κιόλας. Και δεύτερον, τα μαλλιά μου είναι πολύ μπλεγμένα αυτή τη στιγμή. Και ναι, αλλά μπρο, μου έδωσε η φίλη μου αυτό εδώ. Και μπρο, κοιτάξτε πόσο ωραίο είναι. Είναι so cute. Το έχω κάνει decoration στο δωμάτι μου. Πάρει αυτά τα clay και είναι έχω πάρει αυτά τα clay που είναι σαν slime, απλώς δεν κάνουν φούσκες. Είναι πολύ squishy και soft. Μπρο, τι κάνω με τη ζωή μου, απλώς πάμε να βγούμε. Το βάζω μέσα. Θα αφήσω έτσι τα μαλλιά μου, αλλά πρέπει. Moment I wake up, before I put on my makeup, I say a little bit for you. Τραβάω. Βάλω Uggs. Hey, what's this? EXO tour.
Φτάσαμε σε Costa Café να σας δείξω τι έχω πάρει. Είναι πολύ περίεργο, αλλά είναι ένα εκλέρ, πιστάσιο εκλέρ. Περίεργο, αλλά είναι πολύ ωραίο. Τεστ. Πάμε το πιστάσιο εκλέρ άδειο. Είναι το νηρόκι μας. Σε λίγο θα πάμε σπίτι. Και ναι. Για να μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή και like και κουδενάκι για να μην χάσετε κανένα καινούριο βίντεο. Γεια!